Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μία σύνοψη των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων σε όλο τον κόσμο, αλλά και αυτών που συμβαίνουν στην περιοχή μας. Στην σημερινή μας εκπομπή έχουμε προσκεκλημένο τον πρέσβη επιτιμής, τον κύριο Γεώργιο Αϊφαντή, ο οποίος τα μέτωπα που θα αναλύσουμε στην εκπομπή μας είναι βασικά δύο. Το ένα το μέτωπο της Ουκρανίας και το δεύτερο της Μέσης Ανατολής. Ο κύριος Αϊφαντής έχει υπηρετήσει ως πρέσβης στην Τεχεράνη, αλλά ήταν και το 2006 παρόν υπηρεσιακά φυσικά στον Λίβανο, στο προηγούμενο πόλεμο μεταξύ του Ισραήλ και της Χεσμολάχ. Άρα είναι ο κατάλληλος άνθρωπος για να μας διαφωτίσει. Δύο θερμά μέτωπα λοιπόν και ένα υφέρπον ήρεμα νερά στο Αιγαίο, αλλά ένα υφέρπον μέτωπο στο Αιγαίο. Και με αυτό θα ξεκινήσουμε. Κύριε Πρέσβη, σας καλωσορίζω στην εκπομπή μας και πάλι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καλεντερίδη, για την πρόσκληση. Και θα ξεκινήσουμε με το υφέρπον, αφού είναι και τα δικά μας εδώ. Είδαμε ότι ο κύριος Σαμαράς από την Κύπρο στην ουσία κατηγόρησε την ελληνική κυβέρνηση, την ελλαδική κυβέρνηση, ότι έχει ένα παιχνίδι στο Αιγαίο που τα ήρεμα, παίζει ένα παιχνίδι στο Αιγαίο που τα ήρεμα νερά θα καταλήξουν σε φουρτούνες και ότι είναι σε εξέλιξη διαδικασίες που θα οδηγήσουν στη διάλυση του Κυπριακού κράτους, που θα ακολουθήσει μετά και ο διαμερισμός του Αιγαίου. Πού βρισκόμαστε σε αυτό το μέτωπο και στη συνέχεια θα δούμε και τα υπόλοιπα. Πώς κρίνετε τις δηλώσεις του κυρίου Σαμαρά, του πρώην Πρωθυπουργού, και την απάντηση του κυρίου Μητσοτάκη? Ναι, ο κύριος Σαμαράς γνωρίζει καλά ότι δεν υπήρξα ποτέ οπαδός της ψηφοφόρος του. Εκτιμώ όμως απεριόριστα το σθένος που είχε να βγει και να πει αυτά τα πράγματα την 11η ώρα, λίγο πριν αποκαλυφθούν οι μεθοδεύσεις και οι σχεδιασμοί της εξωτερικής πολιτικής που σε ιδιωτική βάση προωθεί ο Πρωθυπουργός. Και θα εξηγήσω μετά τι λέω σε ιδιωτική βάση. Η απάντηση του κυρίου Πρωθυπουργού για πατριώτες της φακής και που ήταν όλοι... Και για πατριώτες που θα βάλουν την ουρά τους στα σκέλια εάν γίνει κάτι με την Τουρκία. Νομίζω, ναι, διότι ο κύριος Μητσοτάκης περίπου έχει αναγάγει σε έπος της Αλβανίας την αντίδραση του κρατικού μηχανισμού, τη στοιχειώδη αντίδραση του κρατικού μηχανισμού το χειμώνα, το Φλεβάρι του 2020 ακριβώς στον Εύρο. Στις Καστανιές. Στις Καστανιές. Ο κρατικός μηχανισμός, η αστυνομία προκειμένου και ο στρατός έπραξαν το αυτονόητο. Δεν πετύχαμε κάποιο θρίαμβο εξωτερικής πολιτικής. Ο κ. Μητσοτάκης λοιπόν, επειδή δεν έχει άλλο τι να επιδείξει, επιδεικνύει αυτό. Και τα 12 μίλια στο Ιόνιο. Και τα 12 μίλια στο Ιόνιο. Πάλι καλά που δεν μιλάει για τα 12 μίλια στο Νότιο Ατλαντικό. Προκαλεί τη θυμηδία, αλλά μας αφορά όλους γιατί δεν είναι καθόλου αστείο, είναι τραγικό. Για την ανεξαρτησία της χώρας, η εξωτερική πολιτική που προωθεί η παρούσα κυβέρνηση. Και θα τα έλεγα είτε επικεφαλής ήταν ο κ. Μητσοτάκης είτε ο κ. Κασελάκης ή οποιοδήποτε. Τι βγήκε και είπε η κυρία Γαμβουνέλη? Ότι όπως διαπραγματεύεστε μια ΟΚΑΠΑ... Γενική Διευθύντρια στο Ελιαμέπ. Στο Ελιαμέπ. Όπως λέει διαπραγματεύεστε μια ΟΚΑΠΑΤΑΤΕΣ στη Λαϊκή, έτσι θα διαπραγματευτούμε και τα χωρικά ιδέα, τα αυτονόητα πράγματα. Και αφού τα διαπραγματευτούμε, μετά εμείς αυτοβούλος, τάχα και μονομερός οπωσδήποτε, θα τα προσδιορίσουμε σε 6,5 κτλ. Εγώ να σας πω την αλήθεια ότι όταν είδα το πρωτοσέλιδο της Καθημερινής της Κυριακής, ούτε κατά διάνοια 6 μίλια, μου μπήκαν φρικτές υποψίες, με έζωσαν τα φίδια κατά το κοινό λεγόμενο. Πρώτα απ' όλα διότι ούτε κατά διάνοια 6 μίλια, εγώ νόμιζα ότι πάμε στα 3. Υπάρχουν και τέτοιες εισηγήσεις από πλευράς του Ελιαμέπ. Από την άλλη μεριά μου θύμισε ένα πρωτοσέλιδο το 1968 της Bild, μετά την επίθεση TET στο Βιετνάμ. Οι Αμερικάνοι είχαν τεράστιες απώλειες. Και είπαν στους Γερμανούς,
τελειώνουν τα ψέματα. Αν θέλετε αμερικανικά στρατεύματα στην Ευρώπη και μέσα στη Γερμανία, για να μην τολμήσουν οι Σοβιετικοί να επιτεθούν, θα στείλετε ειδικότητες, κυρίως πιλότους ελικοπτέρων, στο Βιετνάμ. Και είπαν οι Γερμανοί, έντρομοι, μα ξέρετε, η κοινή γνώμη αφήσατε την πάνω μας. Και όντως έβαλαν σε εφαρμογή το σχέδιο ενημέρωσης της γερμανικής γνώμης. Βγήκε η Bild λοιπόν με πρωτοσέλιδο ένα πρωί, κανένας Γερμανός στο Βιετνάμ. Ούτε κατά διάνοια τα 6 μίλια. Ήταν πληρωμένο δημοσίευμα, ήταν μεθοδευμένο δημοσίευμα των αμερικανικών υπηρεσιών, προκειμένου να αρχίσουν να θέσουν το θέμα. Υπήρχε θέμα να πάει Γερμανός στο Βιετνάμ. Υπάρχει λοιπόν περίπτωση να συζητήσουμε και να αποδεχθούμε τα 6 μίλια, ούτε κατά διάνοια. Στα 3 θα πάμε. Τώρα έρχομαι σε ένα άλλο, το οποίο είναι το πιο ανησυχητικό ίσως από όλα. Η κυρία Γαμβουνέλη, εγώ πρόσεξα με μεγάλη προσοχή, για να πω την αλήθεια, υπέστην την εμφάνισή της εκεί στην επίμαχη συνέντευξη. Στην ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση. Όπου μιλούσε με έναν αέρα, insider. Κυρία Γαμβουνέλη, αν δεν το καταλάβαμε, είναι στην ομάδα που διαπραγματεύεται. Γνωρίζει πράγματα που οι συνάδελφοί μου στο Υπουργείο. Είναι υπηρεσιακός παράγοντας. Καθόλου. Αλλά γνωρίζει πράγματα που οι συνάδελφοί μου στο Υπουργείο Εξωτερικών τα έμαθαν από αυτήν. Τους πέσαν τα αυτιά και τα μαλλιά μαζί. Όταν άκουσαν την κυρία. Κύριε Πρέσβη, είναι δυνατόν το ΕΛΙΑΜΕΠ είναι ίδρυμα το οποίο δεν έχει εμφανή σχέση με το κράτος? Προφανώς. Έχει όμως, αν δείτε ποιοι το χρηματοδοτούν ξένοι παράγοντες, παλιότερα το χρηματοδοτούσε το Υπουργείο Εξωτερικών. Το ζήτημα είναι ότι το ΕΛΙΑΜΕΠ. Το επισκέφθηκε και ο Τούρκος πρέσβης προσφάτως. Το έκανε επιθεώρηση. Έκανε επιθεώρηση τους πάντες. Υπήρχε ολομέλεια. Δηλαδή, μέχρι και υπέργερα μέλη του ΕΛΙΑΜΕΠ ήσαν παρόντες για να μην θεωρηθεί ότι αποδοκίμαζαν την επίσκεψη του Τούρκου πρέσβη και αυτά που είπε ο Τούρκος πρέσβης, ο νέος Τούρκος πρέσβης, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζει άριστα το ντοσιέ Ελλάδας-Τουρκίας, το χειριζόταν άλλωστε, και ο οποίος είναι ευγενής μεν, αμήλικτος δε. Το ΕΛΙΑΜΕΠ έχει εξελιχθεί σε έναν παρακρατικό οργανισμό. Όπως παλιά λέγαμε, παρακρατικές οργανώσεις που κάνουν τη δουλειά της ασφάλειας χωρίς να είναι ασφάλεια και χωρίς να φέρουν καμία ευθύνη. Έτσι, και οι οποίες έδωσαν θύματα τον βουλευτή τότε της ΕΔΑ Λαμπράκη και όχι μόνο. Έτσι λοιπόν, παρακρατικές οργανώσεις, δίχως τρίκυκλο, ή μπορεί να το δούμε και αυτό, λειτουργούν στον χώρο της εξωτερικής πολιτικής και είναι το ΕΛΙΑΜΕΠ. Πώς η κυρία αυτή γνώριζε λεπτομέρειες της διαπραγμάτευσης? Δείτε τη συνέντευξη, παρακαλώ τους τηλεθέτες να τη δουν, να ψάξουν στο YouTube. Εκεί με το πολύ χρωμοφόρεμα, όχι μια άλλη που κυκλοφορεί, με χειμωνιάτικη ενδυμασία, όπου λέει τα σιγά-σιγά για τη σκάφη-σκάφη. Αυτή είναι για το κιλό πατάτες. Λέει όμως και ποια είναι η τακτική της ελληνικής πλευράς που τα γνωρίζει αυτά. Υποτίθεται ότι αυτά τα γνωρίζει η διπλωματική σύμβουλος του Πρωθυπουργού, ο διπλωματικός σύμβουλος ο νέος, ο οποίος δεν στερείται ικανοτήτων, είναι πολύ ικανός διπλωμάτης, μιλάει άψογα τουρκικά, ο κ. Μίλτον Νικολαίδης, κατάγεται από την πόλη, η μητέρα του ήταν και εδώ στην πρεσβεία. Ένας άνθρωπος που γνωρίζει πολύ καλά, δεν τα γνωρίζει αυτός. Αυτός εξομολογήθηκε στην κυρία Γαμβουνέλη. Ή η κυρία Γαμβουνέλη διαπραγματεύεται απευθείας με την Αμερικανική και την Τουρκική πρεσβεία θέματα αποκλειστικής της οικονομικής ζώνης, σαν να διαπραγματεύεται 1 κιλό πατάτες στη λαϊκή. Διότι δεν ξέρω ποια είναι η διαπραγματευτική της εμπειρία. Ξέρετε, εγώ δεν εισβάλλω σε ένα χειρουργείο και απαιτώ να κάνω εγχείρηση ανοιχτής καρδιάς. Η κυρία Γαμβουνέλη είναι καθηγήτρια διεθνών σχέσεων. Ξέρετε, οι ακαδημαϊκοί έχουν αυτό το τεράστιο προνόμιο να κάνουν επιστημονικές υποθέσεις και δια της εισάτοπων απαγωγής κάτι δεν πάει καλά, delete, reset, και ξέρουμε ότι αυτός ο δρόμος δεν οδηγεί πουθενά και πάμε σε άλλον. Στη διπλωματία, όπως και στο στρατό, ό,τι γράφει δεν ξεγράφει. Δεν μπορείς να ξαναπείς, σταματάμε την επίθεση στο ύψωμα γιατί έχει πάρα πολλές απώλειες, θα την ξανακάνουμε όλοι πίσω. Αυτό γίνεται μόνο στο σινεμά. Στη διπλωματία, ό,τι πείσεις εχμάλωτος αυτό. Πώς λοιπόν η κυρία αυτή και το ΕΛΙΑΜΕΠ ολόκληρο από πίσω με τις υπηρεσίες του, είναι ένας ολόκληρος οργανισμός, δηλαδή είναι ένα ίδρυμα το οποίο συναγωνίζεται σε στελέχους του Υπουργείου Εξωτερικών. Ένα μίνι παρά Υπουργείο. Πώς γνωρίζουν λεπτομέρειες διαπραγμάτευσης? Κύριε Πρέσβη, το λέω διότι θα αποκαλύψει η άλλη πλευρά μετά τις 8 Νοεμβρίου ή κατά τη διάρκεια της επισκέψεως τι συζητείτε και θα πέσουμε από τα σύννεφα
υπάρχει κίνδυνος καταγμάτων, βαρυτάτων, πολλαπλών. Ο κύριος Γεραπετρίτης, μιλώντας στον κύριο Παύλο Τσίμα στο ραδιόφωνο του Sky την προηγούμενη εβδομάδα, είπε θα θέλω να αφήσω ένα ειρηνικό μέλλον στις επόμενες γενιές και ας χαρακτηριστώ μειοδότης. Εσείς ως διπλωμάτης, όταν πάμε σε μια διαπραγμάτευση, προαναγγέλουμε μειοδοσία, υποχώρηση που μπορεί να χαρακτηριστεί μειοδοσία? Είναι λόγια Υπουργού Εξωτερικών οποιασδήποτε χώρας, δεν μιλάμε τώρα τεχνοκρατικά, όχι πολιτικά πλησιάζουμε να προσεγγίσουμε το θέμα. Ο κύριος Γεραπετρίτης ήταν ο άνθρωπος ο οποίος τεχνοκρατικά προσπαθούσε να μας πείσει ότι η Λάρισα είχε τηλεδιοίκηση για 1,5 χιλιόμετρο. Μάλιστα ενώπιον της κάμερας της τηλεόρασης, σε ζωντανή μετάδοση. Άρα θέλω να πω, δεν έχει ενδιασμούς, τον έχω χαρακτηρίσει ανενδίαστο και επιμένω στον χαρακτηρισμό αυτό, είναι πολιτικός χαρακτηρισμός, σε ό,τι αφορά με το τι καταπιάνεται. Και πραγματικά είναι εκ των δηλαδή το να μην μιλάς για το τι θα πας να διαπραγματευτείς, το να μην αποκαλύπτεις τις πραγματικές σου θέσεις, δηλαδή την μειοδοσία που ετοιμάσαι να διαπράξεις, την ομολόγησε. Θα κάνω τέτοιες υποχωρήσεις που ας με χαρακτηρίσετε και μειοδότη. Όταν πας σε μια διαπραγμάτευση, ο άλλος πρέπει να πιστεύει, η άλλη πλευρά πρέπει να πιστεύει ότι εσύ έρχεσαι για να πάρεις τα πάντα και να του κάνεις κάποιες υποχωρήσεις. Δεν λες, εδώ αυτοκίνητο να πας να πουλήσεις, δεν λες ότι και με 3 χιλιάρικα το πας 10, το κατεβάζεις 9, το κατεβάζεις 8, το κατεβάζεις 7. Ο κ. Γεραπετρίτης λοιπόν δεν έχει ιδέα από διαπραγμάτευση. Από την άλλη μεριά έχει μια σαφέστατη ιδέα ότι πρόκειται να διαπράξει κάτι που όλοι θα το χαρακτηρίσουμε μειοδοσία. Και δεν είναι δικό του. Είναι όλων μας αυτό που κάνει. Δηλαδή, εγώ εξεγείρομαι γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος υποκλήθηκε στον Ερντογάν, ένας άνθρωπος που βγήκε ως μειόφιλη την πιο κρίσιμη ώρα, που οι δύο στόλισαν στο Αιγαίο και είπε: εμείς είμαστε μόνο μέχρι τα 6 ναυτικά μίλια. Μέχρι εκεί είναι η κυριαρχία μας. Τα οποία παραβίασαν οι Τούρκοι στην Κάσο, παραβίασαν και τα 6 ναυτικά μίλια. Ήταν 45 λεπτά με τα πυροβόλα στραμμένα απέναντι στο ιταλικό πλοίο και του έλεγαν πού θα πάει και τι θα κάνει μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα. Στα 4,5 μίλια ήσανε. Λοιπόν, αλλά εμείς δεν αντιδράσαμε. Οι Τούρκοι ξέρουν ότι εμείς δεν αντιδράσαμε, αλλά και οι τρίτοι όλοι που έχουν και τα μέσα τώρα, ξέρετε, μπορεί να τα δεις live, ζωντανά αυτά τα πράγματα που βρίσκεται κάθε πλοίο, έχουν καταλάβει πλήρως το τι θέλουμε να κάνουμε. Ο κύριος Μητσοτάκης παραπονέθηκε από τις Βρυξέλλες, εμφανώς εκνευρισμένος, ότι μας λένε και μειοδότες. Όταν ο Υπουργός Εξωτερικών προαναγγέλει ότι θα τον πούνε μειοδότη, δεν δίνει στην ουσία το δικαίωμα, με ή χωρίς εισαγωγικά, στην αντιπολίτευση αλλά και στους πολίτες να μιλούν για μειοδοσία. Κοιτάξτε, ο κ. Γεραπετρίτης έβαλε μια δικαιολογία για τη μειοδοσία του. Είπε δηλαδή ότι προκειμένου να έχουμε την ησυχία μας, ανοίγαγε δηλαδή σε ύψιστο εθνικό στόχο αυτής της χώρας να έχει την ησυχία της. Κι ας χαρακτηριστούμε και τις μειοδότες, κι ας δώσουμε και την έγινε, την ησυχία μας να έχουμε. Αυτός είναι, δεν υπάρχει στο Σύνταγμα κάτι που να ορίζεται ότι ο ύψιστος στόχος της χώρας είναι η ησυχία της. Αυτός είναι στόχος των υπογείων του Μαξίμου. Άρα λέω εγώ ότι ο κ. Μητσοτάκης, ο οποίος βγαίνει και λέει, μας λένε και μειοδότες, και αυτοί που μας λένε μειοδότες είναι πατριώτες φακής και διάφορα άλλα, θα πρέπει να κοιτάξει τον εαυτό του στον καθρέφτη. Ο πατέρας του, όταν ο Γιλμάζ του έβγαλε στο Παρίσι το χάρτη, και ήταν ένας άνθρωπος πολύ συμβιβαστικός ο πατέρας του, σκόθηκε και του είπε: αγαπητέ, σε ευχαριστώ, αλλά αυτά τα πράγματα εγώ δεν μπορώ να τα κάνω. Φαίνεται ότι ο γιος του μπορεί. Διότι πολύ επαχθέστερα αυτόν που είχε παρουσιάσει τότε ο Γιλμάζ, απαιτεί η άλλη πλευρά. Λοιπόν, κύριε Πρέσβη, στην Θράκη υπάρχει μία συμβουλευτική, η συμβουλευτική της μειονότητας, η οποία πριν από λίγες μέρες επισκέφθηκε μαζί με τους παράνομους μουφτίδες, παρανόμως εκλεγέντες μουφτίδες, επισκέφτηκαν το Προεδρικό Μέγαρο, τους υποδέχθηκε με κάθε μεγαλοπρέπεια ο Ερντογάν και φωτογραφήθηκαν, ενώ είμαστε σε ήρεμα νερά, υποτίθεται.
Καταρχάς να πούμε ότι στην Τουρκία οι μουφτίδες τοποθετούνται από το τουρκικό κράτος και είναι σκληρό κράτος. Δεν είναι δηλαδή ένας υπάλληλος που είναι άνθρωποι του βαθέως τουρκικού κράτους και ασκούν στην ουσία πολιτική επί των λαϊκών μαζών, τη σκληρή πολιτική του τουρκικού κράτους. Με τα κηρύγματα. Και όταν κάποιος ημάμες στο Διαρμπακύρ πει κάποια λέξη στο κήρυγμά του στα κουρδικά, τον καθαιρεί αμέσως, δεν ανέχονται μίγα στο σπαθί τους. Και έρχονται στην Ελλάδα και απαιτούν να εκλέγονται οι μουφτίδες επειδή, λέει, εκλέγεται και ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Δηλαδή γίνεται προσπαθούν να κάνουν ένα συμψηφισμό, ενώ υπάρχει εκεί μία ιστορία 1800 ετών στο Πατριαρχείο, μια παράδοση, και τη στιγμή που για τους μουφτίδες οι Τούρκοι κάνουν αυτό που είπαμε. Ήρθαν λοιπόν στην Ελλάδα, μετά το ταξίδι που έκαναν στην Άγκυρα και μετά από 2 μέρες, στα εγγένεια του μουσουλμανικού ιεροσπουδαστηρίου της Ξάνθης, στα οποία παρευρέθηκε ο τοποθετημένος από το ελληνικό κράτος κρατικός αξιωματούχος της Ελλάδας, παρευρέθη στα εγγένεια. Εκεί προπυλακίστηκε λεκτικά, παρολίγων δε και να χειροδικήσουν εναντίον του, ο εκλεγμένος μουφτής από το συγκεκριμένο άτομο της συμβουλευτικής που ήταν στην Άγκυρα. Όχι ο εκλεγμένος, ο διορισμένος του ελληνικού κράτους. Ο διορισμένος από το ελληνικό κράτος, κρατικός αξιωματούχος δηλαδή της Ελλάδα, του ελληνικού κράτους, προπυλακίστηκε. Τον πέταξαν έξω και προσευχήθηκε στο πεζοδρόμιο. Και δεν τόλμησε κανείς ούτε αστυνομικός να τον προστατέψει, ούτε ο εισαγγελέας είδα από τον τύπο να κάνει κάποια διαδικασία, να καλεί αυτούς που λειτουργούν ως όργανα του τουρκικού κράτους στην Ελλάδα, μέσα στην Ελλάδα, για να ζητήσει τον λόγο. Ή τέλος πάντων να τους φέρει πρώτον ευθυνών τους. Πιθανόν υπάρχει και στον ποινικό κώδικα προπυλακισμός κρατικού αξιωματούχου, θα εμπίπτει σε κάποιο. Πώς το κρίνεται αυτό το θέμα, τι συμβαίνει στη Θράκη και γιατί αντιδρά ή μάλλον δεν αντιδρά καθόλου ούτε το κράτος, εννοώ εκτελεστική εξουσία, αλλά ούτε και η δικαστική εξουσία. Κύριε Καλεντερίδη, το περιστατικό που περιγράψατε με τόση λεπτομέρεια δείχνει ακριβώς ότι έχουμε αποδεχθεί εν της πράγμαση ότι στη Θράκη ασκούμε περιορισμένη κυριαρχία. Εάν κάποιος διαρρήκτης καταφύγει μέσα σε μια εκκλησία, οπουδήποτε στην Ελλάδα, το αστυνομικό όργανο θα μπει μέσα και θα τον συλλάβει. Ένας δολοφόνος μπει σε μια εκκλησία. Εάν μπει σε ένα τζαμί, σιγά μην μπει αστυνομικός σε τζαμί. Δηλαδή αυτό είναι το συντομότερο ανέκδοτο. Γιατί δεν είναι ελληνική κυριαρχία, επικράτεια εκεί μέσα. Ακριβώς είναι επικράτεια. Όμως έχουμε σιωπηρώς παραιτηθεί. Και η Τουρκία έχει αναχθεί σε προστάτη των τεμενών εν Ελλάδη. Όταν λέω σε προστάτη, όχι ότι τα αναστηλώνει και τα λοιπά, αναστήλωσε και μερικά βοήθησε οικονομικά, νομίζω κάπου στα Τρίκαλα, αλλά αποφασίζει ποιος θα μπαίνει και ποιος δεν θα μπαίνει μέσα, δια των επιτοπίων οργάνων της. Ο κύριος αυτός που προπυλάκησε τον μουφτή, τον διορισμένο μουφτή από το ελληνικό κράτος, ανήκει στην Κεντρική Επιτροπή, στο πολιτικό όργανο, το πολιτικό γραφείο, δεν ξέρω πώς το λένε, του ΝΤΕΜΠ, του Μειονοτικού Κόμματος. Το οποίο εξέδωσε και μία άθλια ανακοίνωση. Ναι, οι άνθρωποι, για το συγκεκριμένο θέμα. Οι άνθρωποι έχουν εγκριθεί από το καταστατικό τους από τον Άριο Πάγο, από τους ομολόγους της κυρίας Αδηλίνη, στο οποίο μέσα απερίφραστα ομιλούν για απόσχηση τμήματος της επικράτειας. Της Θράκης δηλαδή. Άρα, εγώ λέω ότι εάν τα θέλουμε, η άλλη πλευρά να τα δώσουμε, η άλλη πλευρά θα τα πάρει. Δεν θα είναι θυμοτυπικά πολύ κομψό τρόπος με τον οποίο θα τα πάρει, αλλά αφού θέλουμε, το πολύ πολύ να μας δώσει και κανένα χαστούκι και να πάρει αυτά που προσφέρουμε, που την αφήνουμε να πάρει. Άρα, πώς θα πρέπει να αντιδράσει η Ελλάδα κατά την άποψή σας? Πρώτον, στα σοβαρά κράτη, αυτά που έχουν πλήρη ανθρώπινα δικαιώματα, πλήρες κράτος δικαίου, εξηγούνται στους συγκεκριμένους ανθρώπους οι οποίοι ανοιχτά διακηρύσουν ότι θέλουν να υπονομεύσουν την εθνική συνοχή
και την εδαφική ακεραιότητα ενός κράτους. Και οι εισαγγελείς κάνουν τη δουλειά τους. Αλλά και άλλες υπηρεσίες κάνουν και αυτές τη δικιά τους. Ο κύριος έχει οικονομικές δραστηριότητες, λοιπόν, τον έχει ελέγξει ποτέ η εφορία, είναι σε όλα άψογος. Λοιπόν, επειδή παλαιότερα υπάρχει σχετική τεχνογνωσία στις ελληνικές υπηρεσίες, υπάρχει στις γερμανικές, υπάρχει στις γαλλικές κτλ. Υπάρχουν τρόποι να ελεγχθούν αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι είναι θρασίδηλοι, με τις πλάτες της Τουρκίας. Και πρέπει να κλείσει το προξενείο. Το προξενείο διοικεί εκεί. Παλιότερα λέγαμε συνδιοικεί. Τώρα μας δείχνει ότι διοικεί. Και εμείς προσαρμοζόμαστε προς αποφάσεις και τη γραμμή της διοικήσεώς του. Να κλείσει για να καταλάβει η Τουρκία ότι όταν ποτέ ξανανοίξει θα πρέπει να συμπεριφέρεται όπως συμπεριφέρονται οι διπλωματικές αρχές και όχι όπως ο επικυρίαρχος της περιοχής. Δεν υπάρχει θεραπεία αν δεν κάνουμε εκτομή του όγκου, του καρκινογόνου όγκου. Η χημειοθεραπεία θα σκοτώσει και ό,τι υγιές υπάρχει. Πρέπει λοιπόν να κλείσει το προξενείο. Οι άνθρωποι οι οποίοι... Τι επιπτώσεις θα έχει αυτό στις ελληνικές διπλωματικές αρχές, στην Τουρκία? Σας λέω ό,τι και να έχει. Ο Θεός ο ίδιος να κατέβει επί της γης, το προξενείο πρέπει να κλείσει, γιατί λειτουργώντας μας προκαλεί πολύ μεγαλύτερη ζημιά από όποια ωφέλη έχει η λειτουργία ή ουδήποτε ελληνικού προξενείου στην Τουρκία. Άρα, κανονικά πρέπει το ομόλογό του είναι το προξενείο στην Αδριανούπολη, το ελληνικό. Αλλά θα κλείσουν το γενικό προξενείο Κωνσταντινούπολεως. Η απάντηση είναι ότι είναι ένα πλήγμα, είναι μια ζημιά, αλλά είναι ελεγχόμενη, δεν μπορεί να μας σκοτώσει, ενώ το άλλο στη Θράκη, η ανοχή αυτού του είδους λειτουργίας τουρκικών προξενικών αρχών στη Θράκη, είναι ο καρκίνος από τον οποίο θα φύγει όλη η Ελλάδα. Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να προχωρήσουμε στην επώδυνη απόφαση αυτή, επώδυνη εκ του αποτελέσματος. Και επώδυνη για τους Τούρκους, όχι για μας. Επώδυνη εκ του αποτελέσματος και για τους Τούρκους ή για μας. Θα χάσουμε την επαφή με τα απομεινάρια της ομογένειας στην Κωνσταντινούπολη όταν κλείσει για ένα διάστημα το ελληνικό γενικό προξενείο. Το φανάρι θα περάσει έτσι, μια εποχή ισχνών αγελάδων. Εν πάση περιπτώσει υπάρχει το αμερικανικό προξενείο προς το οποίο παραδοσιακά προσφεύγει το φανάρι. Μην νομίζετε ότι ξέρετε. Μα συγγνώμη, υπάρχουν και 1 εκατομμύριο και παραπάνω Ορθόδοξοι που υπάγονται στο Οικουμενικό Πατριαρχείο στις ΗΠΑ. Αυτοδικαίως λοιπόν. Αυτό. Αλλά η δικιά μας η δουλειά δεν είναι να προστατεύσουμε το κύρος του φαναρίου ανά τον κόσμο. Αυτό θα το κάνει μόνο του. Και εμείς να το βοηθήσουμε. Η δικιά μας δουλειά είναι να προστατεύσουμε την εθνική μας αυτοτέλεια, η οποία απειλείται πλέον ανοιχτά, μα για να δειχθεί όχι σε συγκυριαρχό, κυριαρχεί επί της. Αν αποφασίσει αύριο ο Τούρκος πρόξενος να μπει μέσα στο γραφείο του Δήμαρχου εκεί και να τον ραπίσει, το πρόβλημα είναι ότι ο Δήμαρχος θα το δεχτεί ευχαρίστως. Αυτό είναι το πρόβλημα. Σε λίγο, κύριε Πρέσβη, πάμε στο τέλος του πρώτου μέρους της εκπομπής. Είναι ευγενής ο πρόξενος και δεν το έχει κάνει μέχρι στιγμής, αλλά ουσιαστικά αυτό μας κάνει, μας ραπίζει. Λοιπόν, πάμε προς το τέλος του πρώτου μέρους της εκπομπής. Απλά να πω σε εσάς και στους τηλεθεατές μας ότι στενός μου φίλος, που υπηρετούσε στο ΣΔΟΕ, στην οικονομική δηλαδή, στο οικονομικό έγκλημα στην περιοχή, μου έδωσε τα στατιστικά στοιχεία των ελέγχων που έκανε το ΣΔΟΕ στις επιχειρήσεις στον νομό Ροδόπης. Ενώ μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ των χριστιανών και των μουσουλμάνων στη Ροδόπη, 70% ήταν οι έλεγχοι στους χριστιανούς και 30% ήταν στους μουσουλμάνους. Ρώτησα λοιπόν γιατί δεν γίνονται οι έλεγχοι, ισονομία, να τηρείται η ισονομία. Μου είπε ότι αυτές είναι οι οδηγίες από τα κεντρικά, να μην ενοχλούμε τις οικονομικές δραστηριότητες των πρακτόρων του τουρκικού προξενείου. Το είπε στον προστίμο σας, το είπε. Αυτά, από εδώ και από εκεί. Αυτά για το πρώτο μέρος της εκπομπής. Ένα μικρό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Τώρα ήρθε η ώρα να περάσουμε στα δύο θερμά μέτωπα.
να πάμε καταρχάς στο μέτωπο που έχει και τη μεγαλύτερη επικινδυνότητα κατά την άποψή μας και είναι το μέτωπο της Μέσης Ανατολής. Επικινδυνότητα επέκτασης του πολέμου, από τον οποίο μπορεί να επηρεαστεί και η Κύπρος και η χώρα μας. Κύριε Πρέσβη, ήσασταν το 2006 υπηρεσιακά στο Θερμά. Στη Βηρητό. Τι είχε γίνει τότε και τι βλέπετε σήμερα στην περιοχή? Πώς βρεθήκατε τότε στη Βηρητό? Τότε άρχισε η επίθεση του Ισραήλ και μία εβδομάδα μετά συνειδητοποίησαμε ότι ο τότε δεύτερος γραμματέας πρεσβείας, ο κύριος Σπυριδάκης, ένας πολύ αξιόλογος και θαραλέος συνάδελφος, ο οποίος όμως ήταν ο μόνος Έλληνας διπλωμάτης εκεί, διότι ο προηγούμενος πρέσβης είχε αποχωρήσει και ο καινούριος δεν είχε διαπιστευθεί ακόμη, διότι ο πρόεδρος του Λιβάνου δεν διαπίστευε, ήταν σε σύγκρουση με την κυβέρνηση και αρνείται να διαπιστεύσει οποιονδήποτε πρέσβη. Χρειαζόταν ενίσχυση. Και στάλει ένα κλιμάκιο, ήταν ο πρέσβης ο κ. Αγαθοκλής, ήμουνα εγώ τότε ως σύμβουλος πρεσβείας, να συντονίσουμε επιτόπου. Μετά νομίζω πήγε και ο συνάδελφος ο Μαθιουδάκης, αν είχαν λήξει οι εχθροπραξίες, να συντονίσουμε την βοήθεια που έστειλε η Ελλάδα τότε και την απομάκρυνση των προσφύγων, όσων ανθρώπων που θέλανε να βρουν ασφαλές καταφύγιο από τις εχθροπραξίες. Περισσότεροι από αυτούς προέρχονταν από τον Νότο και μόνο ότι δεν είχαν τις κατάλληλες βίζες και τα κατάλληλα χαρτιά, η Ελλάδα τους απεμάκρυνε. Και τότε εγώ πραγματικά είχα χαρεί, διότι παρά τις τραγικές ελλείψεις που είχαν τα πλοία που είχαμε στείλει, τα πολεμικά πλοία που είχαμε στείλει, φρεγάτες, ναι, και τα λοιπά, είχαν τραγικές ελλείψεις, τις οποίες μάθαμε στον δρόμο, αλλά έκαναν τη δουλειά τους. Η Ελλάδα έδειξε τη σημαία της και την έδειξε τη σημαία της γενικώς σε μια παρέλαση, κάνοντας μια δουλειά, σώζοντας ανθρώπους τους οποίους τα Ισραηλινά ελικόπτερα τους κυνηγούσαν μέχρι και μέσα στο λιμάνι. Τους βάλαμε πάνω στα δικά μας πλοία και τους στείλαμε. Διότι πας της διοκόμενος έχει ανάγκη, είναι καθήκον μας να είναι ασφαλής. Δεν ήταν εμπεπλεγμένοι στον πόλεμο, ήταν πολίτες άμαχοι. Ήταν πολίτες άμαχοι, ήταν άνθρωποι οι οποίοι είχαν πολιτική δραστηριότητα και τότε είχα δει τη Χεσμολά. Ουσιαστικά δεν είδα τη Χεσμολά, είδα τους ανθρώπους οι οποίοι είχαν αναλάβει τις επαφές με τους ξένους διπλωμάτες οι οποίοι ήσαν επί του πεδίου, διότι υπήρχαν και Ιταλοί συνάδελφοι που κάνουν μια δουλειά, υπήρχαν και Βρετανοί και Γάλλοι κτλ. Και οι άνθρωποι που μας μιλάγανε ήταν περισσότεροι χριστιανοί από την καλή κοινωνία του Λιβάνου, με άψογα όχι μόνο γαλλικά που είναι παράδοση στο Λίβανο, είναι γαλλόφωνη χώρα, αλλά και αγγλικά, και οι οποίοι μας λέγανε με μεγάλη περηφάνεια ότι τα παιδιά τους πολεμούσαν στον Νότο μαζί με τη Χεσμολά τους Ισραηλινούς εισβολείς. Υπήρχε λοιπόν η εικόνα μιας μεγάλης ομοψυχίας. Η Χεσμολά τότε έσωσε με την αντίδρασή της στον πόλεμο, το οποίο προκλήθηκε από την απαγωγή 2 Ισραηλινών στρατιωτών, οι οποίοι μάλιστα απήχθησαν νεκροί, δηλαδή βαριά τραυματισμένοι, τους κάνανε μια ενέδρα, τους πιάσαν ακριβώς δίπλα στα σύνορα, τους τραβήξανε μέσα στο Λίβανο για να τους ανταλλάξουν με δικούς τους κρατουμένους. Το Ισραήλ εισέβαλε στο Λίβανο. Δεν πήγε πολύ μακριά. Δεν έφτασε ποτέ στον ποταμό Λιτάνη, ο οποίος είναι 35 χιλιόμετρα βορείως και ρέει παραλλήλως με την μπλε γραμμή των συνόρων ανάμεσα στο Ισραήλ και στο Λίβανο. Καθυλώθηκε στα 2,5 χιλιόμετρα, περιφόλησε στα 500 μέτρα. Είχαν μεγάλες απώλειες σε άρματα μάχης. Είχαν μεγάλες απώλειες σε οπλίτες των ειδικών δυνάμεων. Επιχείρησαν με χειρουργικές επεμβάσεις, στέλνοντας ειδικές δυνάμεις. Όλες αυτές οι κομμοπόλεις, 10 μέχρι 40.000 που είναι πάνω στις κορφές των λόφων που είναι ο Νότιος Λίβανος, έγιναν πεδία άγριων μαχών σώμα προς σώμα. Είχε καταφύγια, είχε κέντρα υποκλοπής των κινητών των Ισραηλινών, γιατί όλοι μιλάγαν στα τηλέφωνά τους, νόμιζαν ότι οι άλλοι οι βάρβαροι δεν μπορούν να υποκλέψουν. Είχε ντους μέσα στα τούνελ, είχε τροφή, είχε πολεμοφόδια, κορνέτ, ρωσικούς πυράβλους, οι οποίοι άνοιγαν τα μερκάβα σαν να τους ξεκόλαγαν τον πυργίσκο. Και εκεί δόθηκε μια αιματηρή μάχη, η οποία κράτησε 31 μέρες και μετά υπήρξε συμφωνία.
Πάμε στο σήμερα τώρα. Πάμε τώρα στο σήμερα. Το Ισραήλ έχει μαζέψει 60 με 70.000 ανθρώπους, στρατό, έτσι, το 3/4 του αρματικού του δυναμικού. Αυτό δεν το βάζεις εκεί για να πάρει αέρα, το βάζεις γιατί προτίθεσαι να μπεις μέσα. Και θα μπουν μέσα. Και ίσως φτάσουν στο λιτάνι. Με απώλειες, είναι προφανώς προετοιμασμένο το κράτος του Ισραήλ και ο στρατός του Ισραήλ είναι υποστεί αυτές τις απώλειες να πραγματοποιήσει τον σκοπό του. Το ζήτημα είναι τι θα πετύχει. Έστω ότι φτάνει στο λιτάνι, έστω ότι ανάμεσα στο ποτάμι, τον ποταμό Λιτάνι και τα σύνορα εξολοθρεύει κάθε εστία, κάθε τούνελ της Χεσμολά. Ωραία, θα τον βαρούν πιο βόρεια, από πιο βόρεια. Έχει τα μέσα, δηλαδή έχει προχωρήσει τεχνολογία που έχει στη διάθεσή της Χεσμολά, μπορεί να σε βαράει από 100 χιλιόμετρα μακριά, από 200, από 300. Τις έχουν δώσει δηλαδή οι Ιρανοί τα απαραίτητα μηχανάκια να κάνει αυτή τη δουλειά, ώστε το βόρειο Ισραήλ, η Χάιφα συμπεριλαμβανομένη, που είναι το μεγαλύτερο λιμάνι του Ισραήλ, να μην έχει ασφάλεια. Και η τρίτη σε πληθυσμό πόλη της χώρας. Άρα, ναι μεν ο σιδηρούς στόλος, το Iron Dome, αλλά όταν σηκώνεις, πετάς ας πούμε εκατοντάδες κατιούσα και κάποιες δεκάδες πυράβλους, το σύστημα δεν μπορεί να καταλάβει τι είναι τι. Υπάρχει αυτό που λένε οι Αμερικάνοι saturation, κορεσμός, και κάποιοι πύραυλοι περνάνε, λίγοι να περνάνε την εβδομάδα. Ο στόχος της Χεσμολά να μην υπάρχει ασφάλεια στο βόρειο Λίβανο επιτυγχάνεται. Ο στόχος ο στρατηγικός του Ισραήλ ποιος είναι? Να σκοτώσουμε όλους τους κακούς, να σκοτώσουμε όλους αυτούς που δεν έχουν καλή ιδέα για το Ισραήλ. Είναι, κύριε Πρέσβη, απέραντη αποστολή. Επειδή πρέπει να δώσουμε και την εικόνα στους τηλεθεατές, να πούμε, καταρχάς το ποιος φταίει σε αυτή την υπόθεση δεν μπορεί κανείς να το προσδιορίσει, διότι έχει σημασία που βάζεις και το σημείο αναφοράς. Άμα το βάλεις στο 500 π.Χ. υπάρχει άλλη προσέγγιση, άμα το βάλεις στο 1914 που άρχισε η αγορά γης τότε από τους Εβραίους στην Παλαιστίνη, έχει άλλη θεώρηση έχει από την ίδρυση του κράτους στο Ισραήλ, άρα δεν θα πάμε σε αυτό. Να μείνουμε όμως στο εξής, ότι κάποια στιγμή ο Κασίμ Σουλεϊμάνι, μια εμβληματική προσωπικότητα όπως την χαρακτήρισε ο ίδιος ο Τραμπ που έδωσε εντολή να τον εξοντώσουν, κατόρθωσε και δημιούργησε αυτό το αρχιτεκτόνημα του άξονα της αντίστασης όπως τον ονομάζουν, και πλέον το Ισραήλ δεν έχει σημασία για ποιο λόγο, όταν κάνει κάποια πράξη δέχεται πειρά από το Λίβανο, από τη Χεσμολάχ, από τη Συρία, από τις πολιτοφυλακές του Ιράν, από τη Χαμάς, από τους Χούθι και εσχάτως και από την Ισλαμική αντίσταση στο Ιράκ. Πώς θα έπρεπε να το αντιμετωπίσει αυτό το Ισραήλ, αφού βάλετε με πειρά, δηλαδή βάλετε, πώς θα έπρεπε να το αντιμετωπίσει? Αυτό ρώτησε ο πρόεδρος Μπάιντεν τον Νετανιάχου στο τηλέφωνο, σε μια, όχι την τελευταία, στην προπροηγούμενη τηλεφωνική του συνομιλία, μετά δεν μιλήσαν για ένα μήνα. Του είπε ποια είναι η στρατηγική σου, Μπίμπι, και μετά του είπε δεν έχεις στρατηγική, και χρησιμοποίησε τον όρο son of a bitch. Δεν έχεις. Δηλαδή οι Αμερικανοί ενδιαφέρονται για το τι θα συμβεί μετά. Ωραία, τους σκοτώσαμε όλους, με τους ασυρμάτους, με το ένα, με το άλλο, τους βρήκαμε, τους σκοτώσαμε πρόσφατα και τον Σινουάρ, τον νέο ηγέτη της Χαμάς. Και η σκηνή της δολοφονίας, όπως είχε αποτυπωθεί από κάμερα σε κράνος, είναι αποκαλυπτική. Ο άνθρωπος με κομμένο το χέρι από το πλήγμα του άρματος και τους πέταξε το ξύλο που κρατούσε. Και τον σκότωσαν. Ωραία. Μετά τι γίνεται? Δηλαδή, ο Σινουάρ ήταν η πέμπτη γενεά ηγεσίας. Θα δυσκολευτεί η Χεσμολά να βρει κάποιον άλλον? Θα βρεθεί. Μπορεί να είναι κατώτερος, μπορεί να είναι Συγγνώμη, η Χαμάς. Μπορεί να είναι καλύτερος, μπορεί να είναι χειρότερος. Δεν έχει σημασία. Πάντως θα βρεθεί. Η πολιτική του Ισραήλ, η μαζική εθνοκάθαρση που εφαρμόζει, είναι τέτοια που γεννά το πρόβλημα επιλογής έχουν, όχι πρόβλημα προσέλευσης για προθύμους να πολεμήσουν το Ισραήλ, όλες οι εκδοχές των Παλαιστινίων. Άρα, είναι αυτό που συμβαίνει με το γρασίδι. Όσο το κουρεύεις, τόσο περισσότερο θάλει το γρασίδι. Έτσι είναι και είναι ωραίο. Αυτό το πράγμα θα πρέπει να το δουν. Δύο κράτη πρέπει να υπάρξουν. Αλλά όχι το ένα επί της γης, το Ισραήλ, και το άλλο στον ουρανό, η Παλαιστίνη. Δεν μπορεί να τους σκοτώσει όλους. Θα πρέπει να έρθει σε μια συμφωνία μαζί του. Και όπως έλεγε μια εμβληματική προσωπικότητα της Ισραηλινής
δημοσιογραφίας, συντάκτης της Χαρέτζ, ο Γκιντεόν Λέβι, σήμερα στο Αλ Τζαζίρα το πρωί. Το πρόβλημα είναι ότι τον Νετανιάχου αρχίσει να τον υποστηρίζουν. Αυτή τη φυγή προς τα μπρος του Νετανιάχου του φέρνει περισσότερους ψήφους. Οι άνθρωποι φοβούνται και σου λέει πάμε με τον Μπίμπι και όπου βγει. Την τελευταία φορά που πήγαμε συγκρούστηκαν οι αμαξοστοιχίες. Δηλαδή το Ισραήλ κάνει ένα άλμα στο κενό. Δεν μπορεί να εξαλείψει όχι τους Παλαιστινίους, ούτε το Ιράν, ούτε κανέναν. Μπορεί να τους πλήξει, ναι. Τα πλήγματα δεν εξουδετερώνουν τον άλλον. Δεν μπορείς να γυρίζεις στην περιοχή με ένα σφυρί στο χέρι, γιατί τότε τείνεις να αντιλαμβάνεσαι όλα τα προβλήματα ως πρόκες. Η Τουρκία, επειδή παρακολουθώ τον τουρκικό τύπο και τις αντιδράσεις και τις ομιλίες του στην τηλεόραση, πλέον ανοιχτά μιλά για τα υπεσχημένα εδάφη δική της επαγγελίας από τον Εφράτη μέχρι τον Νείλο ποταμό, για το Μεγάλο Ισραήλ, και λέει ότι το Ισραήλ πλέον, ότι η Χαμάς αντιστέκεται για μας, για την Τουρκία εννοεί, το ίδιο και η Χεσμολάχ. Αν πέσει η Χαμάς, αν πέσει η Χεσμολάχ, μετά έρχεται η σειρά μας. Γιατί η Συρία έχει ένα πρόβλημα, δεν μπορεί να αντισταθεί, είναι από το 2011 σε πόλεμο. Αυτό, κατά την άποψή σας, έχει καμία λογική βάση, καμία πιθανότητα να συμβεί, ή η Τουρκία φοβάται ότι αυτή η κατάσταση όπως δημιουργείται στη Μέση Ανατολή και το ενδεχόμενο να κτυπηθεί το Ιράν από το Ισραήλ και από τις ΗΠΑ και να έχουμε εσωτερικές ανακατατάξεις. Το είπε ο ίδιος ο πρόεδρος, ο νέος πρόεδρος, ότι την επόμενη μέρα, αν γίνει κάτι, θα έχουμε 4 καινούργια κράτη στην επικράτεια του Ιράν. Ένα από αυτά θα είναι το Κουρδιστάν, το Νότιο Αζερβαϊτζάν, το Χουζιστάν και το άλλο που είναι κοντά στο Πακιστάν, το 4ο, τώρα μου διαφεύγει. Το Μπαλουτσιστάν. Το Μπαλουτσιστάν, ναι. Η Τουρκία λοιπόν, τι πιστεύετε, φοβάται όντως την επέκταση του Ισραήλ ή φοβάται την ίδρυση του τρίτου αυτόνομου κουρδικού κράτους που μετά θα έρθει η σειρά και για την ίδια να δημιουργηθεί στο έδαφος της ένα αυτόνομο κουρδικό κράτος? Τι πιστεύετε από τις γνώσεις που έχετε και από τις πληροφορίες που έχετε? Η εμπειρία μου είναι ότι όλοι οι συνάδελφοί μου, όταν ήμουν εγώ στην Τεχεράνη, από το Γενάρη του 2015 μέχρι τον Ιούνιο του 2017, αυτά τα 2,5 χρόνια, έψαχναν να βρουν τους διαφωνούντες Κούρδους και κυρίως τους διαφωνούντες Αζέρους, οι οποίοι θα αποσπώντο όλο το δυτικό Ιράν να φτιαχνούν εκεί 2 κράτη. Δεν τους βρήκαν. Μόλον ότι έψαχναν και επιτόπου. Πήγαιναν στην Ταμπρίζ και τους έψαχναν επιτόπου. Ο ίδιος ο Πεζεσκιάν είναι από τη μια μεριά Αζέρος, από την άλλη μεριά είναι Κούρδος του Ιράν. Η αυτοκρατορία έχει την τάση να ενσωματώνει. Μεγαλύτερη ελκτική δύναμη έχουν οι Αζέροι του Ιράν στους Αζέρους του Αζερμπαϊτζάν παρά το ανάποδο. Όσο για τους Κούρδους, αυτοί οι Κούρδοι έχουν αποδείξει εν της πράγμαση ότι στηρίζουν το Ιράν. Δεν αποκλείω αν δημιουργηθεί ένα κουρδικό κράτος. Μια αυτόνομη περιοχή, αυτοδιοικούμενη. Να πάνε προς τα εκεί. Όμως αυτές είναι ασκήσεις επί χάρτου. Η Τουρκία σαφώς καταλαβαίνει ότι δεν αρχίζουν να αλλάζουν σύνορα στο νότιο Λίβανο, στη Συρία κτλ. Γιατί να μην αλλάξουν και στη βόρεια Συρία και να δημιουργηθεί μια κουρδική οντότητα. Θέλει να το προλάβει. Μα εκεί υπάρχει κουρδική οντότητα. Ναι, να γνωριστεί. De facto υπάρχει, de jure, αν έχουμε αναθεώρηση του συντάγματος. Και μετά θα έρθει η σειρά της. Αυτό φοβούνται οι ίδιοι. Το φοβούνται οι ίδιοι, αλλά βλέπετε ότι είναι και διατεθειμένοι να παρέμβουν για να το προλάβουν. Εγώ εκτιμώ ότι η Τουρκία, αν αρχίσει να τεμαχίζει το Λίβανος, θα αποβιβαστεί στην Τρίπολη από αέρους και θαλάσσης, διότι είναι σκληροί Σουνίτες και θα εμφανιστεί προς μεν το ΝΑΤΟ ότι επεκτείνει την ατοική επικράτεια, προς δε τον μουσουλμανικό κόσμο ότι πάει εκεί για να προστατεύσει τους μουσουλμάνους από το Ισραήλ. Θα πρέπει να προσέξουμε. Θα διακινδυνεύσει δηλαδή μια πιθανή σύγκρουση με τον Ισραηλινό στρατό? Οι Ισραηλοί το τελευταίο πράγμα που θέλουν να πλήξουν είναι μια χώρα του ΝΑΤΟ και δεν την Τουρκία. Έχουν αρκετούς αντιπάλους. Εκτός του εδάφους της Τουρκίας, αν συγκρουστούν, θα θεωρηθεί ότι πλήττουν την Τουρκία? Οι Ισραηλινοί δεν σκοπεύουν να φτάσουν
στην Τρίπολη, η οποία για τους τηλεθεατές βρίσκεται 200 χιλιόμετρα βορείως της Βηρητού. Είναι κοντά στην Συρία. Στη Συρία, ναι. Λοιπόν, δεν σκέφτονται να φτάσουν μέχρι εκεί. Άρα δεν βλέπω σύγκρουση. Βλέπω μια προσπάθεια να ιδιοποιηθεί τον αγώνα των Παλαιστινίων και να εμφανιστεί ως προστάτης τους και διπλωματικός τους εκπρόσωπος, τώρα που υπάρχει και κενό ηγεσίας, ο Ερντογάν. Αυτή είναι μια προσπάθεια την οποία το Ιράν δεν μπορεί να την αφήσει. Κύριε Πρέσβη, τις τελευταίες ημέρες υπάρχουν δημοσιεύματα ότι το Ισραήλ εμπλέκεται σε συγκρούσεις που γίνονται στην περιοχή του λεγόμενου ελεύθερου Συριακού στρατού ή Εθνικού Συριακού στρατού, ότι κάποιες ομάδες καθοδηγούνται από τις μυστικές υπηρεσίες του Ισραήλ και οδηγούνται σε σύγκρουση με κάποιες που καθοδηγούνται από την Άγκυρα. Άρα έχουμε μία σύγκρουση αντιπροσώπων ήδη Τουρκίας και Ισραήλ. Είναι το savoir vivre, έτσι, δηλαδή αυτό ήθιστε στη Μέση Ανατολή, οι συγκρούσεις αντιπροσώπων. Η Τουρκία έχει την κληρονομιά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, το Ιράν την αυτοκρατορική του κληρονομιά και το Ισραήλ τις φιλοδοξίες του και πολύ επιδέξιες μυστικές υπηρεσίες. Συνεπώς, εμένα δεν μου προκαλούν εντυπώσεις αυτά. Αυτό που προσπαθώ να καταλάβω ως διπλωμάτης είναι τη μεγάλη εικόνα, που θα καθίσει αυτή η σύγκρουση, η γενικευμένη που επιχειρεί ο Νετανιάχου για πολύ ιδιωτελείς λόγους, να σύρει όχι μόνο το Ισραήλ, τη χώρα του, αλλά και τη Δύση. Κύριε Πρέσβη, επειδή διαβάζω και βλέπω διάφορες αναλύσεις, θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο, για να πω και αδύνατον, όλη αυτή την κατεύθυνση που έχουν πάρει τα πράγματα να καθοδηγείται μόνο από τον Νετανιάχου, από τον Μπεν Γκβίρ και από τον Σμότριτς, που είναι οι ηγέτες των δύο άλλων κομμάτων. Διότι αν ήταν μόνο αυτό θα είχαμε σοβαρές αντιδράσεις είτε από το βαθύ Ισραήλ είτε από την εβραϊκή κοινότητα στις ΗΠΑ που είναι πανίσχυρη και από αλλού. Μήπως λοιπόν όλα αυτά που κάνει ο Νετανιάχου είναι μεν μπροστά ο Νετανιάχου και ο Μπεν Γκβίρ και ο Σμότριτς, αλλά υπάρχει κάποιο βαθύτερο σχέδιο από τους ανά τον κόσμο Εβραίους όντως για επέκταση των συνόρων και της επικράτειας του Ισραήλ, του κράτους του Ισραήλ. Ότι υπάρχει τέτοιο σχέδιο είναι και διακηρυγμένο. Δηλαδή μπορεί να σηκώσει στις πλάτες του ο Νετανιάχου ένα τόσο μεγάλο σχέδιο. Όχι, πάρα πολλοί Ισραηλινοί πολιτικοί, πρώην Πρωθυπουργείο Μπένετ και τα λοιπά, βγαίνουν στην τηλεόραση και λένε ότι τώρα είναι η ευκαιρία να φτιάξουμε ασφάλεια, μια χώρα, μια περιραίουσα, μια ζώνη γύρω από τα σύνορά μας, ζώνη ασφαλείας κτλ. Ουσιαστικά να επεκτείνουμε την κυριαρχία μας και να αναγνωριστεί διεθνώς αυτό το πράγμα. Που πρακτικά είναι αδύνατο. Όμως, το να πεις σε κάποιον ο οποίος πίνει ακατάσχετα ότι το τέλος του θα έρθει από την κύρωση του ύπατος, είναι επιστημονικά διαβεβαιωμένο, ο πότης δεν σε πιστεύει ποτέ. Και αν το πιστεύει δεν τον ενδιαφέρει. Σε αυτή την κατάσταση βρίσκεται το Ισραήλ. Έχει μεθύσει από τις στρατιωτικές του επιτυχίες. Αλλά οι αρχαίοι μόν πρόγονοι έλεγαν πάντοτε ότι η ύβρις προηγείται από την έμεση. Κύριε Πρέσβη, δεν ξέρω αν οι διπλωμάτες κάνετε εκτιμήσεις. Ενίοτε. Θα ήθελα την εκτίμησή σας για το ποια θα είναι η έκταση της επίθεσης του Ισραήλ στο Ιράν που αναμένεται από μέρα σε μέρα. Την Κυριακή λένε, δηλαδή την ημέρα που προβάλλεται η εκπομπή, έχει τελικό Υπουργικό Συμβούλιο και Συμβούλιο Ασφαλείας για να καθοριστούν οι στόχοι αλλά και η ημερομηνία της επίθεσης του Ισραήλ. Ποιο θα είναι η έκταση της επίθεσης και αν αυτή η επίθεση είναι οριοθετημένη όπως η προηγούμενη. Για ποιο λόγο βρίσκεται το αεροπλανοφόρο, δύο αεροπλανοφόρα στην περιοχή, αλλά και το αντιπυρηνικό σύστημα THAAD στο Ισραήλ? Η επίθεση δεν θα έχει στόχο τις πετρελαϊκές εγκαταστάσεις, διότι τότε θα κλείσουν τα στενά του Ορμούζ και θα είναι σαν ολόκληρη η Δύση να έχει πυροβολήσει το πόδι της να κάνει τη Ρωσία που θα εξακολουθεί να πουλά το πετρέλαιό της πάμπλωτη. Και εκτός αυτού θα επηρεαστούν και οι εκλογές στις ΗΠΑ. Προφανώς, όταν φύγει στο Θεό η τιμή της βενζίνης. Υπέρ του Τραμπ.
μπαίνουμε σε μια κατάσταση όπου αυτοκτονούμε συλλογικά ως Δύση, ανεβάζοντας τις τιμές και κάνοντας τους αντιπάλους της Δύσης, δηλαδή Κινέζους που έχουν τεράστιο απόθεμα και κυρίως Ρώσους, πάμπλουτους. Ωραία, εντάξει. Δεν θα είναι αυτό. Οι πυρηνικές εγκαταστάσεις δεν πλήττονται έτσι όπως είναι φτιαγμένες. Δηλαδή χρειάζεται πυρηνικό πλήγμα για να εξουδετερωθούν και εάν. Και πυρηνικό πλήγμα το Ισραήλ δεν πρόκειται να κάνει. Άρα τι μένει? Μένουν τα αστικά κέντρα. Θα πει ότι θα χτυπήσει αστικά κέντρα, την Ταμπρίζ, το Ισφαχάν, την Τεχεράνη, λέγοντας ότι χτυπάω εγκαταστάσεις των φρουρών της Επανάστασης. Όντως, είναι απόλυτα ενσωματωμένες και αφανείς μέσα στον οικιστικό ιστό, μέσα στον αστικό ιστό. Το έχουν δοκιμάσει αυτό παλαιότερο. Ο Σαντάμ Χουσέιν έστελνε τα σκουντ και έπεφταν επί δικαίων και αδίκων. Πιστεύω ότι ακόμη και οι αντιπολιτευόμενοι, για να μην θεωρηθούν προδότες του ιρανικού έθνους, θα ταχθούν με το καθεστώς, αφήνοντας για αργότερα τις διαφορές τους. Άρα το βλέπω εντελώς ατελέσφορο, αλλά μπαίνοντας στη λογική των Ισραηλινών, θα χτυπήσουν αστικά κέντρα με επιδίωξη να υπάρχουν θύματα, ώστε να εξεγερθεί ο πληθυσμός, ιδίως σε πόλεις όπως το Ταμπρίζ, κατά του καθεστώτος. Δεν βλέπω ειλικρινά να επιτυγχάνει. Αυτή είναι η πρόβλεψή μου. Εγώ πάντοτε στην υπηρεσία μου, όταν θεωρούσα ότι έχω τα δεδομένα, έκανα προβλέψεις. Όχι ως άνθρωπος που παίζει προπό, αλλά ως άνθρωπος ο οποίος με τεκμηριωμένα, με ό,τι είχε. Πρέπει να πούμε έχουμε μόνο λίγα λεπτά κύριε Πρέσβη, να πούμε κάτι για το μέτωπο της Ουκρανίας. Απλά με αυτά που λέτε, εκ των πραγμάτων, θα πρέπει να θεωρήσουμε σίγουρο ότι θα απαντήσει το Ιράν. Πού θα τελειώσει αυτή η ιστορία? Αυτός είναι και ο στόχος. Χτυπάει ο ένας, χτυπάει ο άλλος. Πού θα φτάσει αυτή η ιστορία? Πού μπορεί να φτάσει? Watch me, όπως είπε και ο Τριντό. Παρατηρήστε μας, δηλαδή θέλω να το πάνε στο διηνεκές. Ουσιαστικά αυτή τη στιγμή βολεύει το Ισραήλ, την πολιτική ηγεσία, μια αέναη σύγκρουση. Ένα κομμάτι του αμερικανικού κατεστημένου δεν έχει πρόβλημα με την αέναη σύγκρουση. Ναι, κίνδυνοι υπάρχουν, να εξαπλωθεί, αλλά θεωρούν ότι από τη στιγμή που η Ρωσία είναι αγκιστρωμένη στη δική της σύγκρουση, ό,τι συμβεί στη Μέση Ανατολή θα ελεγχθεί και θα λειτουργήσει προς όφελος των αμερικανικών συμφερόντων. Αλλιώς δεν θα δίνανε ένα μήνα για να κόψουν τα όπλα. Συνεπώς, όπως όταν είχαν ρωτήσει τον Τριντό, τον πατέρα του, όταν είχε κηρύξει στρατιωτικό νόμο, μέχρι πού είναι διατεθειμένος να το φτάσει, απάντησε watch me. Κοιτάξτε με. Λοιπόν, έχουμε πολύ λίγα λεπτά. Πέστε μας τι συμβαίνει, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχετε και την άποψη, την εκτίμησή σας, τι συμβαίνει στο μέτωπο της Ουκρανίας, πού βρισκόμαστε, πόσο μακριά είμαστε από το τέλος του πολέμου? Εάν εκλεγεί ο πρόεδρος Τραμπ, δεν είμαστε πολύ μακριά. Το τέλος είναι ορατό. Θα είναι κάποια στιγμή το επόμενο καλοκαίρι. Εάν εκλεγεί το Δημοκρατικό Κόμμα, μπορεί να παραταθεί η αντοχή της Ουκρανίας να πλήττει την Ρωσία. Το πρόβλημα όμως δεν είναι ποιος θα φάει περισσότερα πλήγματα. Το πρόβλημα είναι αν η Ρωσία θα καταφέρει να φτάσει μέχρι το Δνίπερο και στην περίπτωση της Οδυσσού να τον διαβεί στον νότο και να αποκλείσει από τη θάλασσα την Ουκρανία. Ο Δνίπερος είναι ένα ποτάμι με μεγάλο πλάτος, χιλιόμετρα σε πάρα πολλά σημεία, κατά το μεγαλύτερο κομμάτι της ροής του, χιλιόμετρα, φάρδος, άρα μπορεί να είναι ένα φυσικό σύνορο. Η Ρωσία αισθάνεται ότι τον κερδίζει. Ανάμεσα, αν πέσει το Ποκρόφσκ, δεν υπάρχει άλλη γραμμή άμυνας, είναι το ποτάμι. Θα πρέπει να το περάσουν οι ίδιοι οι Ουκρανοί, να πάνε στη δυτική όχθη για να μπορέσουν να βάλουν ένα ασφαλές, να παρεμβάλλουν ένα ασφαλές σύνορο ανάμεσά τους. Ο πρόεδρος Ζελένσκι κατέθεσε ένα σχέδιο για την νίκη. Δεν νομίζω ότι στους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, δεν νομίζω ότι έπεισε κανένα. Και στο ΝΑΤΟ. Ναι, και στο ΝΑΤΟ. Στους υπουργούς άμυνας του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε όλους. Ναι. Κατηχούσε τους ήδη πιστούς, δεν προσπαθούσε, αλλά δεν νομίζω ότι κανένας πιστεύει. Μα το ακύρωσε ο Ρούτε. Είπε δεν είμαι σε θέση να σας πω ότι στηρίζω
το σύνολο του σχεδίου της νίκης. Υπάρχει ένα σχέδιο το οποίο αποτελείται από 5 κεφάλαια και τα 3 μυστικά, τρία μυστικά παραρτήματα. Εάν λοιπόν δεν στηρίξει το σύνολο, δεν υπάρχει σχέδιο. Το σχέδιο υπάρχει ένα... Ακριβώς. Ο Ρούτε περιμένει την 5η Νοεμβρίου τις αμερικάνικες εκλογές, όπως και οι Αμερικανοί τις περιμένουν, για να ξέρει τι θέλουν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ο πρόεδρος Τραμπ έχει εξαγγείλει ότι τη σύγκρουση αυτή θα την τελειώσει και έτσι όπως έχουν τα πράγματα δεν θα την τελειώσει με παραχωρήσεις του Πούτιν. Θα την τελειώσει με παραχωρήσεις από την αδύνατη μεριά που αυτή τη στιγμή είναι ο Ζελένσκι. Κύριε Πρέσβη, επειδή προεκλογικά υπάρχει ένα θρίλερ στις ΗΠΑ, ενώ πραγματικά κινούνται στις 7 κρίσιμες πολιτείες, στήθος με στήθος οδεύουν προς την 3η 5 Νοεμβρίου. Δεν θα σας ζητήσω να κάνετε εκτίμηση γι' αυτό. Την έχω κάνει. Έχω πει ότι η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι θα κερδίσει με βραχία, πλην όμως σαφή διαφορά, ο Τραμπ. Διότι ένα κομμάτι ζωτικό αναπόσπαστο των Αμερικανών ψηφοφόρων, του Δημοκρατικού Κόμματος, των νέων, των αριστεριζόντων, των μουσουλμάνων στο Μίσιγκαν, δεν θα πάνε να ψηφίσουν μια κυβέρνηση που έχει ταυτιστεί τόσο πολύ με το Ισραήλ, θα κάτσουν σπίτια τους, ενώ οι Ρεπουμπλικάνοι θα πάνε ενσώματοι. Ο Τραμπ αρκεί να κρατήσει τις δυνάμεις που έχει. Η κυρία Κάμαλα Χάρις είναι αυτή που έχει κεντρόφυγες δυνάμεις και πρέπει να τις κρατήσει. Η πολιτική... Φυγόκεντρες. Συγγνώμη. Φυγόκεντρες δυνάμεις που πρέπει να τις ακυρώσει, να κρατήσει τους ανθρώπους, να φέρει ανθρώπους οι οποίοι παραδοσιακά ψήφισαν δημοκρατικούς και τώρα δεν θα πάνε. Αυτό το πράγμα είναι εξαιρετικά δύσκολο, διότι ο κύριος Νετανιάχου δεν της κάνει τη ζωή εύκολη. Γι' αυτό βγήκε και έκανε το διάγγελμα η κυρία Χάρις και άρχισε να μιλάει ότι εάν δεν βελτιώσουν την επισιτιστική κατάσταση στη Γάζα, σε 1 μήνα θα τους κόψει τα όπλα. Και γι' αυτό η επιστολή των 30 ημερών. Κύριε Πρέσβη, μετά τις 5 Νοεμβρίου θα ξαναείμαστε εδώ. Μπορεί να πέσω έξω. Θα βάλουμε κάτω τις εκτιμήσεις που έχετε. Δεν θεωρώ ότι έχω ζήσει πολλά χρόνια στον Καναδά. Δεν θεωρώ, είναι εξαιρετικό παρατηρητήριο γιατί συμβαίνει από κάτω. Δεν θεωρώ ότι είμαι ο γκουρού, αλλά η αίσθησή μου είναι, χωρίς να λέω, ότι μάλλον θα κερδίσει. Πάντα όταν γίνονται εκτιμήσεις. Αλλά μπορεί να γίνει το απρόπτω. Έχουμε ακόμη 3 εβδομάδες. Πάντα όταν γίνονται εκτιμήσεις υπάρχει ο κίνδυνος η εκτίμηση να μην... Βλέπω ότι η δυναμική που ανέπτυξε η κυρία Χάρις όταν πήρε το χρήσμα. Πέφτει. Ναι, με ένα παλατιανό πραξικόπημα, έτσι. Ναι, μέρα με τη μέρα πέφτει αυτή η δυναμική. Φθήνει, ενώ ο άλλος κρατάει τις δυνάμεις του. Και βελτιώνει τη θέση του από ό,τι φαίνεται στις δημοσκοπήσεις. Βελτιώνει τη θέση του. Η ψαλίδα κλείνει που είχε ανοίξει με το που πήρε το χρήσμα, όμως φαίνεται ότι κλείνει. Θα δούμε μέχρι τις 5 Νοεμβρίου. Στην επόμενη εκπομπή μετά τις 5 Νοεμβρίου θα είμαστε εδώ για να δούμε τα αποτελέσματα. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Άλλη μια εκπομπή γεωπολιτικά έφτασε στο τέλος της. Εμείς το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να ευχηθούμε τα θερμά μέτωπα να έχουν ένα αίσιο τέλος κάποια στιγμή και το υφέρπον μέτωπο στο Αιγαίο κάποια στιγμή να καταλήξει υπέρ των συμφερόντων της χώρας μας. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.